Όσοι του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, αθανασίας και ζωής λαβόμενος της αιωνίους αφός και τριλογούς έγκλης Πάτερ εμφορούμενος, το φωτισμό της χάριτος την ζωφώδη ψυχήν μου, καταβλαστήν εδισόφιτσον, όπως επαξίως ημίσωσε. Όσοι του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, νέος υπάρχον ηλικία σώματος και την οδόν αρετής, αναλάβων ταύτην ακινδύνος όδευσας, νομοκαινοποιηθόμενος του σωτήρος τρισμάχαρ και ζωηφόρη προστάγμαση του Ευαγγελίου επόμενος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, τι τρισιλίο λαμπιδόν υφάνσοφτε καταλαμβόμενος, το δυσμένες μάκαρ των δαιμόνων φρίαγμα και των θυρών τα φάσματα εκεισμώνται τους πόνους, αράχνης δίκην διέλυσας, θείο πυρακτούμενος ερωτή. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ως Θεού μήτηρ παρησίαν έχουσα προς τον τεκτένα εξού, μονογενή λόγων των πατρίς συνάναρχων, και συμφύτω πνεύματι δυσοπούσα μη πάυση, κινδύνος σώσε παράμωμεν τους Θεοτόκον δοξάζοντας. Χέρσον αβυσσοτόκον παιδών ηλίας, επεπόλεψε ποτέ, όσοι τύχος γαρεπάγει, εκατέρωθεν είδωρ, λαό παίζω πόντο πορούντι, και θεαρεστός μελπόντι. Άσομεν το Κυρίο, ενδόξος γαρ δε δόξαστε. Όσοι του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, νενευρωμένο λογισμό και σταθερά διανοία των παθών καταμαράνα στην φλόγα, απαθία στην πεδράν καταστολήν αντωνίε, περιεβάλλου Πάτερ και σωτηρίου ηματιών. Όσοι του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, ισχυροτάτες προσβολές δαιμόνων θρασινωμένων και θηρίων τας μορφάς μιμουμένων, κατεφρόνησας αυτών της ασθενούς δυνάμεως, των κρατέων γαρίχες εν της πολέμης ηλιφθορά. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ο Θεοφόρος τας αρχάς του σκότους και εξουσίας, θριαμβεύσας εγκρατεία συντόνο, τροπεούχος νικητής, Αντώνιος εγένετο, των ασκητών η δόξα και μοναζόντων το θαύχημα. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ναι νεκρωμένον μου τον νουν, τι της ζωής ενεργία της εξού φανερωθείς εις το κόσμο, εξ ανάστησον αγνή και προς ζωήν οδήγησον, ή του θανάτου φύλας, κλείσας αμόνητο τόπο σου.